οι δύο παίκτες της Νέας Σαλαμίνας. Φάουλ το οποίο εκτελέστηκε από τον Χαραλάμπου στον Καρυπίδη. Εδώ ο Ζουράβσκι, ο σκόρερ του τέρματος της Ομόνοιας. Ντάβιτσον για τον Αγκουιάρ. Αλαμπή. Καρυπίδης. Αγκουιάρ. Χαραλάμπους και πάλι για τον Αγκουιάρ. Αλαμπή. Δεν αλλάζει το σκηνικό. Ζουράβσκι, Χριστοφή. Έκανε κίνηση ο Ντάβιτσον, τον είδε ο Χριστοφή. Ντάβιτσον τη σέντρα. Δεν βρήκε τον Μιχάλη τον Κωνσταντίνο. Ο Τζέρεμι Ροντρίγκες είναι αυτός που απομάκρυνε σε κόρνερ. Να ξαναδώ η φάση. Η κίνηση του Ντάβιτσον, τον είδε ο Χριστοφή. Γλίστρισε εδώ. Κόρνερ για την Ομόνια. Πάμε για τον Τσιτάισβίλη να είναι εκεί στο πρώτο δοκάρι. Αγκουιάρ, Ζουράβσκι. Πάλι για τον Αγκουιάρ. Μακρύδης που έχει χώρο. Επιχειρεί το σου την μπάλα κοντράρι. Ζουράβσκι. Νέα σέντρα. Εκεί ήταν ο Ροντρίγκες που απομάκρυνε. Εδώ ο Ζουράβσκι. Και εδώ ο Τζέρεμι Ροντρίγκες. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα εκεί ανάμεσα σε Άβαλος και Αλαμπή. Κάποια φιλονική ανάμεσα στους δύο. Ο Χαραλάμπους ψάχνει τον Ζουράβσκι. Είναι και ο Ροντρίγκες που απομακρύνει σε πλάγιο. Και εδώ ο Πολωνός, ο σκόρερ. Χαραλάμπους για τον Μακρύδη. Επιχείρησε τη σέντρα. Ο Άβαλος είναι αυτός που απομάκρυνε. Καρυπίδης. Άβαλος και πάλι. Απομακρύνει. Κέρδισε ο Κυπριανού για τον Ροντρίγκες, τώρα για τον Λουκά. Και πάλι για τον Κυπριανού. Κρατάει την μπάλα. Βρίσκει τον αρχηγό της Σαλαμίνας τον Λουκά. Τώρα αυτός για τον Τζενίτο που έχει χώρο να ανέβει. Κασέκε. Υπάρχει φάουλ. Να εδώ ο Κασέκε. Ο φάουλ για τους ερυθρόλευκους. Ο Λιάσος Λουκά είναι αυτός που θα αναλάβει να εκτελέσει το φάουλ από πολύ μακριά. Έχει καλά πόδια όμως ο Λιάσος ο Λουκά. Θα κάνει την σέντρα για τον Άβαλος. Ο Κασέκη είναι αυτός που απομακρύνει. Ντάβιτσον για τον Αγκουιάρ. Κερδίζει το φάουλ εκεί από τον Τζενίτο. Ο Τζενίτο ο οποίος θα δεχτεί την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Δημητρίου. Ο Τζενίτο που θα φτάσει τις 2 κίτρινες κάρτες. Εδώ ο Μπιλά Τζενίτο. Χειρίστηκε το φάουλ για τον Καρυπίδη. Ροντρίγκες κερδίζει για τον Φωτίου. Χαραλάμπους. Καρυπίδης για τον Κασέκε. Αγκουιάρ. Μεγάλη παλιά με στόχο τον Μακρύδη. Ο Ροντρίγκες σε πλάγιο. Χαραλάμπους. Κασέκε. Ντάβιτσον. Πλάγιο τώρα για τη Σαλαμίνα. Ρίκο, από πλευράς Σαλαμίνας υπάρχει κάποια κίνηση? Υπάρχει ποδοσφαιριστής της Νέας Σαλαμίνας που προθερμαίνεται πανίκο, αλλά ο κύριος Μίγιτς ιδιαίτερα προβληματισμένος. Δέχθηκε η ομάδα του τον γκολ. Πλέον θα βγει έξω να ζητήσει τον γκολ της ισοφάρισης, όμως αυτό σίγουρα θα φέρει προβλήματα, γιατί όπως ως γνωστό η επιθετική της Ομόνοιας, ιδιαίτερα ο Μιχάλης ο Κωνσταντίνου εκεί καραδοκεί και δεν είναι εύκολο να ανοιχθούν διαδρόμοι στα μετώπιστα.
Εδώ και πάλι τον γκολ της Ομόνοιας με το πλασέ από τον Ζουράφσκι. Εξαιρετικό γκολ. Με τη μία το πλασέ. Το πλάγιο είναι για την Ομόνια. Με τον Ντάβιτσον να είναι έτοιμος να το εκτελέσει για τον Ζουράφσκι. Κρατάει ο Πολωνός, γυρίζει στον Αγκουιάρ. Χαραλάμπους, λάθος ο Ροντρίγκες είναι αυτός που κέρδισε, προσωρινά όμως, καθώς η μπάλα κατέληξε στον Κασέκε. Ψάχνει τον Ζουράφσκι, Άβαλος απομακρύνει, Τζενίτο, ο Λουκά ξέφυγε και με μακρινή μπαλιά ψάχνει τον Φωτίου, κοντρολάρει την μπάλα. Ο Χαραλάμπους όμως είναι αυτός που την κέρδισε. Μοδέστου, το πλάγιο είναι για την Ομόνια. Εδώ ο Μίρκο Μίχιτς με τον Χαραλάμπου στο πλάγιο για την Ομόνια. Ψάχνει τον Κωνσταντίνου, νέο πλάγιο και αυτό για τους πράσινους. 5 λεπτά πριν από την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Εδώ τάξει ο Λεμονής. Χαραλάμπου στον Καρυπίδη. Τώρα για τον Αλαμπή. Αυτός για τον Ντάβιτσον. Ζουράφσκι για τον Χριστοφή. Ανεβαίνει και πάλι ο Ντάβιτσον. Σε αυτόν πάει μπάλα. Ο Βραζιλιάνος επιχειρεί τη σέντρα. Εκείνο ο Κατσάρης που απομακρύνει σε πλάγιο. Ναι, εδώ Κατσάρης. Ντάβιτσον για τον Κασέκε. Αγκουιάρ, πέρασε η μπάλα. Φάουλ για την Ομόνια από τον Μοδέστου. Μπορεί η φανέλα να γράφει Κατσάρης, αλλά το όνομά του είναι Κατσάρης. Υπήρχε έτσι μια διχογνωμία. Ρώτησαμε και τον ίδιο. Ο Αγκουιάρ είναι αυτός που θα αναλάβει να εκτελέσει το φάουλ για την Ομόνια. Εκτελείται ο Βιτόρι εκεί με γροθιές. Ο Άβαλος. Φάουλ από τον Κωνσταντίνου. Είδαμε τον Άβαλος. Φάουλ το οποίο θα εκτελέσει ο Βιτόρι. Κυπριανού. Τζενίτο για τον Νταβίνια. Τώρα για τον Τσιταϊσβίλη. Το πλάγιο είναι για την Ομόνια. Τσιταϊσβίλη που διαμαρτύρεται. Αλαμπή. Αγκουιάρ ψάχνει και βρίσκει τον Μακρύδη. Φωτίου από πίσω του, εκεί τον κράτησε για λίγο. Κασέκε. Κωνσταντίνο εξαιρετικά πήγε να βρει τον Ζουράφσκι, έκοψε και ο Άβαλος. Τζενίτο. Αλαμπή πρώτος πάνω στην μπάλα. Την κρατάει και την περνάει στον Χαραλάμπους. Τον Κασέκη και από εκεί στον Καρυπίδη και τώρα Ντάβιτσον. Αγκουιάρ. Χριστοφή στον Ντάβιτσον. Κάνει κίνηση ο Ζουράφσκι, τον βλέπει ο Βραζιλιάνος. Ο Πολωνός που κατεβάζει για τον Μιχάλη τον Κωνσταντίνο. Έρχεται ο Ροντρίγκες εκεί που είχε συγκλίνει. Μοδέστου απομακρύνει. Αγκουιάρ, Λουκά, Κασέκε. Τώρα για τον Μακρύδη. Αν να παίξουμε το 1-2 Κωνσταντίνου εξαιρετικά για τον Χαραλάμπου στη σέντρα. Αλλά περνάει όμως κατευθείαν out. 40 δευτερόλεπτα πριν από την λήξη, από τη συμπλήρωση μάλλον το 45. 1-0 η Δόξα προηγείται.
του Ερμή στο άλλο παιχνίδι που διεξάγεται.